Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τυράκι. Είναι ένα τυράκι το οποίο το φτιάχνουν πάρα πολύ στο εξωτερικό. Είναι συνδυασμός γάλα-αυγά. Γίνεται φανταστικό, είναι πεντανόστιμο και μπορεί να σταθεί σε ένα τραπέζι άνετα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε μία κατσαρόλα έχω βάλει 1 λίτρο γάλα. Θα πάρουμε λίγο μαϊντανό. Έτσι, ο μαϊντανός είναι προαιρετικός, αν θέλετε τον βάζετε. Θα του δώσει όμως ωραιότατο χρώμα και καταλαβαίνετε ότι θα θυμίζει πάρα πολύ μπλε τυρί. Λοιπόν, όπως είπαμε, 1 λίτρο γάλα, θα βάλουμε το μαϊντανό μέσα. Θα βάλουμε 5 κρόκους από αυγά, έτσι. Έχουμε ξεχωρίσει τα αυγά με τα σπράδια. Θα βάλουμε 5 κρόκους. Ωραία. Εδώ έχω τα σπράδια από το αυγό. Θα το βάλω σε ένα μπολ. 200 γραμμάρια γιαούρτι, έτσι, θέλω να είναι με full λιπαρά, υπάρχουν στο εμπόριο με 10%, έτσι, όσο πιο πολύ λιπαρό είναι το γιαούρτι, τόσο περισσότερο μείγμα θα βγάλουμε, τυρί θα βγάλουμε. Λοιπόν, θα βάλουμε 1 κουταλιά της σούπας χοντρό αλάτι, έτσι, ή κανονικό, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα χτυπήσουμε καλά εδώ και ανάβουμε τη φωτιά μας. Ανακατεύουμε εδώ να σπάσουν οι κρόκοι. Προαιρετικά μπορείτε να βάλετε και λίγο γλυκό πιπέρι ή λίγη πάμπρικα καπνιστή για να δώσει χρώμα. Περιμένουμε να έρθει ο βρασμός. Ανακατεύουμε. Μόλις το δούμε ότι έχει αρχίσει και ζεσταίνεται, θα ρίξουμε 50 γραμμάρια βούτυρο. Είναι ένα φανταστικό τυρί, μοσκοβολάει, γίνεται σκληρό. Μπορείτε να το βάλετε σε σάντουιτς, μπορείτε να το βάλετε οπουδήποτε θέλετε. Λοιπόν, ο βρασμός έχει ξεκινήσει. Κλείνουμε τώρα τη φωτιά. Θα ρίξουμε μέσα το ασπράδι με το γιαούρτι. Ανακατεύουμε λίγο. Και ανάβουμε πάλι τη φωτιά μας χαμηλά. Έτσι, ανάβουμε τη φωτιά μας να κόψει το γάλα, έτσι, και να βράσει το ασπράδι με το γιαούρτι για 3 με 4 λεπτά. Κοιτάξτε πως γίνεται, βλέπετε. Λοιπόν, εφόσον έχουν περάσει 2-3 λεπτά,
Κλείνουμε τη φωτιά μας και το αφήνουμε για 4-5 λεπτά. Λοιπόν, περάσαν τα 4-5 λεπτάκια. Πάμε. Λοιπόν, πιέζουμε καλά. Λοιπόν, βάζουμε ένα καπάκι να το πιέζει, έτσι, και από πάνω θα του βάλουμε βάρος. Μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε από πάνω σαν βάρος, μπορείτε να βάλετε βάζα όπως έχω βάλει εγώ, μπορείτε να βάλετε νερό, οτιδήποτε να έχει βάρος για να μπορέσει να καθίσει και να φύγουν τα υγρά του όλα. Εντάξει, από μία ωρίτσα πάμε να δούμε τι κάναμε. Κοιτάξτε, είναι ζεστό ακόμα βέβαια, έτσι, θέλει ακόμα, πρέπει να το αφήσετε να κρυώσει. Εγώ θα σας το δείξω όμως. Αυτό είναι το τυρί, έτσι. Λοιπόν, θα το αφήσουμε να κρυώσει και θα σας το κόψω στην αρχή να το δείτε πως είναι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!